Ο Μεσαίωνας ήταν μια εποχή όπου η δύναμη σπάνια συμβάδιζε με το έλεος. Η εξουσία κερδιζόταν και διατηρούνταν με σκληρότητα και η ιστορία γέμισε με ηγεμόνες που δεν δίστασαν να χρησιμοποιήσουν τον φόβο ως όπλο. Οι πράξεις τους σημάδεψαν λαούς, άλλαξαν σύνορα και άφησαν πίσω μύθους που συζητιούνται μέχρι σήμερα. Σε αυτό το βίντεο θα γνωρίσουμε μερικούς από τους πιο αδίστακτους ηγέτες του Μεσαίωνα. Ο Βασίλειος ο Δεύτερος, γνωστός στην ιστορία ως Βουλγαροκτόνος, υπήρξε ο πιο αδυσόπιτος, αλλά και αποτελεσματικός, ηγεμόνας του Βυζαντίου. Η μεγάλη του κληρονομιά ήταν η κατάλυση του βουλγαρικού κράτους, που για δεκαετίες απειλούσε την αυτοκρατορία. Η έχθρα του με τους Βούλγαρους ξεκίνησε νωρίς. Το 987 μετά Χριστόν, ο Τσάρος Σαμουήλ κατανίκησε το νεαρό τότε βασίλειο. Η ταπείνωση αυτή τον σημάδεψε και καθόρισε την αμήλικτη πολιτική του απέναντί τους. Η αποφασιστική αναμέτρηση ήρθε στις 29 Ιουλίου του 1014 στην τοποθεσία κλειδί κοντά στις Σέρρες. Ο στρατηγός του βασιλείου, Νικηφόρος Ξηφίας, περικύκλωσε και κατέστρεψε τον βουλγαρικό στρατό. Περίπου 14.000 αιχμάλωτοι έπεσαν στα χέρια των Βυζαντινών. Ακολούθησε όμως μία πράξη που έγραψε την πιο σκοτεινή σελίδα της βυζαντινής ιστορίας. Σύμφωνα με τον χρονικογράφο Ιωάννη Σκυλίτζη, ο βασίλειος διέταξε να τυφλωθούν όλοι οι αιχμάλωτοι, αφήνοντας σε κάθε εκατοντάδα έναν μονόφθαλμο για να οδηγήσει τους υπόλοιπους πίσω στον Σαμουήλ. Όταν ο Τσάρος αντίκρισε το φρικτό θέαμα, κατέρευσε και πέθανε λίγες μέρες αργότερα. Ο ίδιος ο βασίλειος υπερασπίστηκε την απόφαση ως νόμιμη. Οι Βούλγαροι θεωρούνταν στασιαστές υπήκοοι της αυτοκρατορίας και τιμωρήθηκαν όπως προέβλεπε το βυζαντινό δίκαιο. Η δράση του όμως δεν περιορίστηκε στους Βαλκάνιους. Νίκησε Άραβες στη Συρία, Λογκοβάρδους στην Ιταλία, Αρμένιους στην Κιλικία και Νορμανδούς στη Σικελία. Υπήρξε σκληρός αλλά αφοσιωμένος στο καθήκον του, ένας μονάρχης που σημάδεψε όσο λίγη τη βυζαντινή ιστορία. Πέθανε το 1025 σε ηλικία 67 ετών. Ένας αυτοκράτορας που πέρασε σχεδόν όλη του τη ζωή καβάλα σε άλογο, πολεμώντας ασταμάτητα. Όλοι γνωρίζουν τον Δράκουλα της λογοτεχνίας, τον βρικόλακα που έπινε αίμα. Πίσω όμως από τον μύθο κρύβεται ένας πραγματικός άνθρωπος. Ο Βλάντ Τσέπες ο Τρίτος, πρίγκιπας της Βλαχίας τον 15ο αιώνα, που έμεινε στην ιστορία με το προσωνύμιο «Ο Ανασκολοπιστής». Η φήμη του χτίστηκε πάνω στη σκληρότητά του. Εφάρμοζε αμήλικτες ποινές σε όσους θεωρούσε προδότες ή εχθρούς του και η μέθοδος που τον έκανε διαβόητο ήταν ο ανασκολοπισμός. Χιλιάδες αντίπαλοι εκτελέστηκαν με αυτόν τον τρόπο ώστε να λειτουργήσει ως παραδειγματισμός και να εμπνεύσει τρόμο. Η πολιτική του δεν περιοριζόταν μόνο στην εσωτερική τάξη. Στις συγκρούσεις του με τους Οθωμανούς, ο Βλάντ χρησιμοποίησε τον τρόμο ως όπλο. Αναφέρεται πως σε μία εκστρατεία, ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο Πορθητής βρέθηκε μπροστά σε ένα δάσος από παλουκωμένους στρατιώτες του και επέλεξε να αποσυρθεί αντί να προχωρήσει. Ο Τσέπες κυβέρνησε με πυγμή, αφήνοντας πίσω του μία κληρονομιά που διχάζει. Για κάποιους υπήρξε στιγερός τύραννος, για άλλους ήρωας που αντιστάθηκε στην Οθωμανική πίεση. Όπως και να τον δει κανείς, η σκληρότητά του σημάδεψε ανεξίτηλα την ιστορία της Ανατολικής Ευρώπης και γέννησε τον πιο διάσημο μύθο του τρόμου. Ο Ταμερλάνος, γνωστός και ως Τιμούρ, γεννήθηκε κοντά στη Σαμαρκάνδη, στην Κεντρική Ασία, από τη φυλή Μπάρλας. Παρά τον τραυματισμό του που τον άφησε κουτσό, εξελίχθηκε σε έναν από τους πιο αδίστακτους κατακτητές της ιστορίας. Στόχος του ήταν να ξαναφέρει τη δόξα των Μογγόλων του Τζέγκις Χάν και να οικοδομήσει μια αυτοκρατορία που θα εκτεινόταν από την Ινδία έως τη Μεσόγειο. Οι εκστρατείες του βάφτηκαν στο αίμα. Στο Ισφαχάν, μετά από εξέγερση, έσφαξε δεκάδες χιλιάδες κατοίκους και διέταξε να στηθούν πύργοι από χιλιάδες κομμένα κεφάλια
Για παραδειγματισμό, στη Βαγδάτη το 1401 σφαγιάστηκαν περίπου 20.000 άνθρωποι και τα μνημεία της πόλης ισοπεδώθηκαν. Ακόμη και όταν υποσχόταν σπλαχνικότητα, το έκανε με διαστροφικό τρόπο. Για παράδειγμα, στη Σεβάστια, αντί να χύσει αίμα, έθαψε ζωντανούς 3.000 κατοίκους. Η σκληρότητά του δεν περιοριζόταν στους εχθρούς στο πεδίο της μάχης. Μετά τη νίκη του στην Ινδία, το 1398, κατέσφαξε πάνω από 100.000 αιχμαλώτους μέσα σε μία ημέρα, με τη δικαιολογία ότι αποτελούσαν κίνδυνο για τον στρατό του. Στο Δελχή, η καταστροφή ήταν τόσο εκτεταμένη, ώστε η πόλη χρειάστηκε πάνω από έναν χρόνο για να γιατρέψει τις πληγές της. Η μάστιγα του Θεού, όπως αυτοαποκαλούνταν, έκανε τον τρόμο εργαλείο εξουσίας. Οι πυραμίδες από κεφάλια και οι μαζικές σφαγές έσπηραν τον πανικό σε ολόκληρες υπήρους, κάνοντας πολλές πόλεις να παραδίδονται χωρίς μάχη για να γλιτώσουν τη μοίρα των άλλων. Έτσι, ο Ταμερλάνος θεμελίωσε την αυτοκρατορία του πάνω στον φόβο και άφησε πίσω του έναν αιματηρό μύθο που στοίχιωνε γενιές. Στη Σκανδιναβία του 10ου αιώνα ξεχώρισε μια από τις πιο αιματοβαμμένες μορφές της εποχής, ο Έρικ ο Πρώτος της Νορβηγίας, γνωστός με το προσωνύμιο «Αιματηρός Πέλεκης». Ήταν γιος του Χάραλντ και από νωρίς απέδειξε ότι η φιλοδοξία του ήταν αξεπέραστη. Για να ανέβει στον θρόνο, δεν δίστασε να εξοντώσει έναν τους αδελφούς του. Η φήμη του οικοδομήθηκε μέσα σε ποτάμια αίματος, καθώς κυβέρνησε με σκληρότητα και φόβο. Οι εκστρατείες του συνοδεύονταν από λαιλασίες και σφαγές που έδωσαν το όνομά του στη μνήμη των ανθρώπων. Ως βασιλιάς της Νορβηγίας, αλλά και αργότερα της Νορθουμβρίας, ο Έρικ κυβέρνησε με σιδηρά πυγμή, χωρίς κανένα έλεος για τους αντιπάλους του. Δεν ήταν τυχαίο που ακόμα και οι δικοί του άνθρωποι τον εγκατέλειπαν, η αλαζονία και η βία του τον έκαναν μισητό. Τελικά, ο αιματηρός βρήκε και ο ίδιος βίαιο θάνατο σε μάχη στην Αγγλία. Όμως το όνομά του έμεινε ως σύμβολο της σκανδιναβικής αγριότητας του Μεσαίωνα, δίπλα σε εκείνα των πιο αδίστακτων πολεμιστών της εποχής. Αυτές ήταν κάποιες από τις πιο σκοτεινές μορφές της μεσαιωνικής ιστορίας. Η σκληρότητά τους μπορεί να προκαλεί αποστροφή, αλλά ταυτόχρονα δείχνει πώς ο φόβος μπορούσε να γίνει εργαλείο εξουσίας. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι όλοι αυτοί έδρασαν σύμφωνα με τα δεδομένα και τις συνθήκες της εποχής τους. Γράψτε στα σχόλια ποιον θεωρείτε εσείς ότι θα έπρεπε να συμπεριλάβουμε σε αυτή τη λίστα και ίσως τον δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στους λογαριασμούς μας σε TikTok, Instagram και Facebook για ακόμα περισσότερες ιστορίες, εκπλήξεις και ενδιαφέρον περιεχόμενο.